Καλησπέρα, μόλις ξυπνήσαμε και πάμε στο τοπικό μάρκετ εδώ της Μάλαγκα της πλατείας. Είμαστε σε μια μικρή πλατεία εδώ, το Airbnb μας είναι πάνω από αυτή. Είναι πάρα πολύ όμορφο εδώ πέρα, έχει ξυπνήσει ο κόσμος, βράζει η ζωή. Εμείς κινηθήκαμε στις 5 ώρα Ελλάδας, 4 ώρα τοπική ώρα Μάλαγκα. Και τώρα είναι 11, οπότε ξυπνήσαμε λίγο αργά. Εντάξει, συνειδητοποίησα ότι είμαι πίσω από ένα vegan μαγαζί με vegan ρούχα, παπούτσια κτλ. Και είναι τέλειο, λέγεται Veganized. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, πρέπει να υπάρχει και σε άλλες πόλεις αυτό. Και τώρα πάμε να βρούμε το market! Πήγαμε στο Farmers Market, στη λαϊκή αγορά που έχει εδώ κάτω και πήραμε πολλά φρούτα. Ήταν πολύ οικονομικά, ήταν τιμές Αθήνας 100%. Φυτικά γάλατα και πάρα πολλά φυτικά πράγματα στο σούπερ μάρκετ είναι η μισή τιμή από την Ελλάδα. Όλα τα γάλατα είχαν ένα 50, το πολύ που έβλεπες ήταν ένα 80 ας πούμε. Αυτό το συγκεκριμένο έχει 14% σόγια. Πήραμε και κάποια άλλα πραγματάκια, αυτά είναι για πολλές μέρες. Και γενικά ήταν πολύ φιλικοί σε όλα τα μαγαζιά. Μιλάνε μόνο ισπανικά, αλλά εντάξει, δεν πειράζει, θα μάθουμε καμιά λέξη. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Είναι για σκιά. Είναι απίστευτο. Wow. Αποκλειστική θέα. Μόνο στο Edgar Dentisi. Κοινωνία των φωτοφάγων. Και πάντα το Instagram ενός μαγαζιού που έρχεται, γιατί πραγματικά είναι πολύ προσωπικό. Δηλαδή, κοιτάξαμε περίπου 4-5 μαγαζιά. Και εγώ ξέρω και καλές κριτικές. Να πούμε ότι το μαγαζί είναι εξ ολοκλήρου vegan. Τα πάντα στο κατάλογο είναι vegan. Δεν έχει καν vegetarian επιλογές. Και έχουμε πάρει κάτι γλυσσιστικό. Εγώ πήρα μια καμπούτσα που είναι το νέο μου obsession με ginger και μήλο. Είναι πάρα πολύ δροσιστική. Είναι λίγο ξινή για τα γούστα μου. Και Γιάννης πήρε μια βαλιλική μπύρα η οποία παράγεται στην Ισπανία. Μόλις ήρθε ο κυρίως μας. Εγώ πήρα σεϊτάν με 3 διαφορετικές σάλτσες πιπεριού με πατάτες φούρνου και λαχανικά και σαλάτα όπως βλέπετε.
Και ο Γιάννης πήρε ένα μπέργκερ από φακές με παραδοσιακό ψωμάκι από τη Μάλαγα, με μία πατάτα που φαίνεται εκεί πίσω. Είναι φέτες πατάτες και έχουν βάλει μια σάλτσα από πάνω και άλλες σάλτσες εδώ πέρα. Νομίζω ότι αυτό το μαγαζί γεύεται στις σάλτσες. Το σεϊτάν γενικά έχει έτσι μια υφή κρέατος. Χωριατά θυμίζει πολύ κρέας. Οπότε φαντάζομαι για vegan που μένουν στην Ισπανία, που γενικά οι Ισπανοί τρώνε πολύ κρέας, είναι παραδεισένιο. Όλα τα συστατικά τους είναι βιολογικά και προσπαθούν να είναι και gluten free. Πόσο είναι νόστιμο? Παραγγείλαμε και γλυκό. Είναι μπανόφι κέικ με φυστικό βούτυρο και dates και χουρμάδες. Λοιπόν, αυτό είναι αριστούργημα, είναι τόσο όμορφο και μοναδικό και vintage, αλλά μου είναι λίγο μεγάλο δυστυχώς και γενικά όλα τα ρούχα που έχουν εδώ είναι λίγο μεγάλα. Δεν ξέρω, δεν θέλω να το αφήσω πίσω, αλλά είναι λίγο μεγάλο. Τρώει ένα φλάδι. Καλημέρα! Μόλις φτάσαμε στη Γρανάδα, που είναι ο δεύτερος προορισμός του ταξιδιού μας. Είμαστε κάτω από την αψίδα και θα μπούμε σιγά σιγά να εξερευνήσουμε την πόλη. Πιθανότατα θα φάμε κιόλας εδώ. Εν τω μεταξύ, χθες πήρα και αυτό το vintage φόρεμα. Είναι second hand και έχει βάτες και είναι πάρα πολύ αέρινο και είναι υπέροχο αυτόν τον καιρό. Φαντάσου λίγο πώς θα φωτίζει αυτό το βράδυ. Careful, guys. Α, κάτι πέφτει. Τέλεια. Πέφτουνε. Στο κατάλληλο σημείο βρήκα να βγάλω vlog.
Έχουμε έρθει να φάμε σε ένα πολύ ιδιαίτερο μαγαζάκι. Λέγεται Wild Food. Είναι plant-based και έχει εποχιακά κατά βάση πιάτα. Α, μας έφεραν κάτι για starter, τι γλυκό. Και χρησιμοποιούν, όπως όσο βλέπουμε, αρκετά επαναχρησιμοποιούμενα υλικά, όπως ένα μπαμπού καλαμάκια. Έχουν και αυτή την απίστευτη οροφή που δυστυχώς είναι ψεύτικη, αλλά είναι πολύ εντυπωσιακή. Λοιπόν, είναι τελεσίδικο. Αυτή η χώρα είναι η χώρα του σπρέτ, της αληφής, της σάλτσας, της σος. Ήρθανε και οι κυρίες μας. Εμένα το δικό μου πιάτο είναι μαύρη κοινόα με τέμπε, μανιτάρια και σάλτσα με κουρκουμά. Το έχουν κάνει σε στυλ παέγια, που είναι ουσιαστικά ένα πάρα πολύ παραδοσιακό ισπανικό πιάτο. Και το πιάτο του Γιάννη είναι μπέργκερ με πάτη από πατζάρι, κόκκινο άγριο ρύζι και βρώμη. Με γλυκοπατάτες. Η παέγια του κοινό είναι πολύ ωραία, αλλά είναι λίγο αδμυρή. Έως αρκετά. Σε σημείο που δεν μπορείς να τη φας έτσι σκέτη. Να πίνεις και νερό μαζί. Και αυτή είναι η κήπη του Φρεντερίκο Γκαρσία Λόρκα. Θα παρηγορηθούμε λίγο σε αυτό το πάρκο, γιατί στο κάστρο τα εισιτήρια ήταν sold out και δεν καταφέραμε να μπούμε. Εν τω μεταξύ, το πιο περίεργο είναι ότι γιατί ανεβαίνουν λεωφορεία άμα δεν υπάρχουν εισιτήρια πια. Αυτό δεν το καταλαβαίνω, είναι απόλυτη κοροϊδία. Τουλάχιστον εδώ έχει νερό, μπορείς να γεμίσεις το μπουκάλι σου, όπως και σε πάρα πολλά άλλα σημεία της πόλης. Πριν από 2 λεπτά είχε 40 βαθμούς. Oh. Καλημέρα, φεύγουμε σήμερα το πρωί, μέρα Τρίτη, από τη Μάλαγα. Γεια σου Μάλαγα. Γεια σου σπιτάκι. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Τι όμορφο μέρος, πω πω. Απίστευτο ωραία. Σ' αρέσει αυτή η γραμματοσυρά? Ωραία. Η Ισπανία είναι η πρώτη χώρα που βλέπω αυτά τα μηχανήματα και Nestlé, συσκευασμένο νερό της Nestlé στο σούπερ μάρκετ. Για όσους δεν ξέρουν, η Nestlé είναι η μεγαλύτερη εταιρεία συσκευασίας και πώλησης νερού. Δραστηριοποιείται σε 34 χώρες, μεταξύ των οποίων είναι η Καλιφόρνια και το Οντάριο, το οποίο πλήττεται από λειψιδρία και ξηρασία, καθώς το κάνει με εντελώς μη βιώσιμο τρόπο. Αν ποτέ βρεθείτε σε δίλημμα ανάμεσα στο τι νερό να πάρετε, απλά προσπαθήστε να αποφύγετε αυτά τα νερά της Nestlé. Είναι πραγματικά απαράδεκτη εταιρεία, καθώς ο CEO δηλώνει δημόσια ότι δεν θεωρεί ότι το νερό είναι ανθρώπινο αγαθό και πρέπει να έχουν όλοι πρόσβαση σε αυτό. Μόλις φτάσαμε σε Σεβίλη και οι πρώτες εντυπώσεις είναι υπέροχες. Είναι πάρα πολύ όμορφο μέρος. Το κέντρο είναι γεμάτο στενάκια και έχει πολλούς ποδηλατόδρομους και δρόμους αποκλειστικά για πεζούς. Είναι πάρα πολύ παραδοσιακά. Μόλις φτάσαμε στο Airbnb μας, το οποίο είναι κάτι σαν βίλα που έχει μικρά δωματιάκια και έχουμε ένα κοινόχρηστο σαλόνι που είναι υπέροχη γενικά η αρχιτεκτονική. Έχουμε, ουσιαστικά αυτό είναι το τριόροφο σαν κτίριο. Μετά έχουμε το δωμάτιό μας, το οποίο έχει air condition και έχει πολύ όμορφη θέα. Ναι, wow, απίστευτο, έχει θέα ένα κήπο. Έχουμε ταράτσα, στην οποία δεν θα ανέβω σίγουρα τώρα, γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη, αλλά θα σας τη δείξω σε κάποιο πρωινό που θα έρθουμε. Έχουμε ένα μπάνιο, που λογικά είναι κοινόχρηστο με το δωμάτιο δίπλα. Και έχουμε και κουζίνα, η οποία είναι στον κάτω όροφο.
Πολύ τυπικό ισπανικό σπίτι νομίζω αυτό. Και δεν κάνω καθόλου επίδειξη χρημάτων, γιατί για όλο αυτό πληρώσαμε 26 ευρώ τη νύχτα. 26 ευρώ τη νύχτα. Πραγματικά είναι απίστευτο. Mano de Santo. Είναι πάρα πολύ παραδοσιακό. Δεν έχει δυστυχώς πολλές vegan επιλογές, γιατί τα περισσότερα, επειδή είναι Κυριακή, έχουν κλείσει από τις 4 και δεν τα προλάβαμε. Και έχουμε σιέστα ή κάποια πίτσα να μείνουν. Και έχουμε πάρει guacamole με nachos. Αν αναρωτιέστε τι είναι αυτό, είναι το κουκούτσι το αβοκάντο, δεν είναι κάτι άλλο. Το guacamole είναι άπλωτο. Τα nachos δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που έχω χώσει στη Σταυρό τουλάχιστον. Είναι εντελώς σπιτικά. Ήρθαν και τα τάκos μας. Το ένα είναι με μαγκάρια, αβοκάντο και σόσο πουρπέρι. Και το άλλο είναι με κόκκινο λάχανο, κρεμμύδι, αβοκάντο, πιπεριά και αγουράκι. Η αλήθεια είναι ότι πεινάμε πάρα πολύ. Οι ποσότητες είναι πολύ μικρές. Για να καταλάβετε, αυτό είναι περίπου το μισό χέρι μου. Οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να χορτάσουμε. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε, είναι και λίγο ακριβό. Μάλλον θα περιμένουμε να φάμε κάτι το βράδυ. Δεν μπορώ να φανταστώ τι θα γίνει. Κοιτάξτε αυτές οι ζωγραφιές. Μου φαίνεται ότι αυτά τα μαγαζιά είναι πιο ωραία κλειστά παρά ανοιχτά. Περπατάμε στο πιο άσχημο δρόμο της Σεβίλης, γιατί έχει ένα 10 μέτρα Ζάρα. Εν τω μεταξύ, για κάποιο λόγο, όταν διαβάζω ισπανικά, τα διαβάζω σαν ιταλικά, δηλαδή με ιταλική προφορά. Και παράλληλα ακούω πορτογαλικά τραγούδια. Δεν έχω συνδεστεί πολύ με την Ισπανία, δεν ξέρω. Να είσαι φωτογράφος και το φωτογραφείο σου να είναι κάπως έτσι. Fun fact, οι περισσότερες ισπανικές λέξεις μοιάζουν πάρα πολύ με ελληνικές, όπως πατάτες, ωράριο, λεμπάνιο, το μπάνιο, βασικό, καμίσας, πουκάμισα και εκεί. Δηλαδή, γνωρίζοντας 5-6 λέξεις, αν δεν βρεχείς εδώ πέρα που ποτίζουν, μπορείς να συνεννοείσαι. Εδώ είναι το κτίριο που γίνονται οι ταυρομαχίες. Όπως βλέπετε, τόρος. Τι να πει κανείς για αυτό το αιματηρό και απέσιο έθιμο. Οι ταύροι πολύ πριν αρχίσουν να διαγωνίζονται δέχονται πάρα πολύ σκληρή κακομεταχείριση, κάτι που τους τραυματίζει για όλη τη ζωή, ενώ παράλληλα την ώρα της μάχης, για να μην είναι τόσο επιθετικοί και να μην τραυματίζουν τόσο εύκολα τους ταυρομάχους, ναρκώνονται. Επαγγελματική βιντεογραφία, φωτογραφία, ο Γιάννης. Τώρα είμαστε στους κήπους του Μουρίγιο, τους τεράστιους κορμούς. Τώρα πέφτει ο ήλιος σιγά σιγά. Είσαι τι δώρο θα πάρεις. Κεραμικά δεν ήθελες. Θα το ξεκολλήσουμε. Είμαστε με την παραδοσιακή μέθοδο, χωρίς Google Maps. Τι είπες? Της Lana Del Rey. Μόλις μπήκαμε στο Τόρο Ντελόρ, ένας πύργος που χρησιμεύεται σαν φρούριο και είναι υπέροχη η θέα όλης της Σεβίλης από πάνω. Φαίνεται και το ποτάμι από εδώ.
Τις Δευτέρες είναι όλα δωρεάν και επειδή είμαστε του cheap θα πάμε παντού. Καθώς χθες πληρώσαμε 4 ευρώ για τάικος που δεν ήταν ούτε το μισό μου χέρι, σήμερα αποφασίσαμε να το πάμε λίγο πιο αυτοδιαχειριζόμενα και αυτοοργανωμένα. Πλάκα κάνω. Έχουμε πάρει πίτες ιταλικές, δεν βρήκαμε αυτές τις μικρές πιτούλες του τάκος, αλλά καλύτερα να σας πω την αλήθεια. Μία σαλάτα φρέσκια, 2 χούμους, το οποίο το ένα είναι με roasted pepper, με ψητή πιπεριά και το άλλο είναι με αβοκάντο, που είναι κοντά σε guacamole φαντάζομαι. Και μετά πήραμε φασόλια άσπρα, αυτά τα λευκά φασόλια που είναι με διάφορες πιπεριές και είναι λίγο ψημένα όπως κατάλαβα. Και ελιές. Έχουν πάρα πολύ μεγάλη παράδοση στις ελιές εδώ πέρα και εμείς είμαστε λάτρεις. Ένα πάρα πολύ καθημερινό σπίτι, πολύ απλό και λιτό. Αυτές τις πολυθρόνες τις έχω και εγώ σπίτι μου. Αυτό που σε ό,τι μουσείο πηγαίνω υπάρχει ανακαίνιση και δεν μπορείς να δεις το μισό μέρος, είναι κάποια κατάρα που με κυνηγάει. Και στον δρόμο πουλάνε έτσι χύμα τσάι από διάφορες χώρες με πολλές γεύσεις. Νερό. Για βραδινό θα φάμε vegan pizza. Λοιπόν, η vegan pizza έχει φιλετάκια σόγιας, λαστή ντομάτα, ρόκα, vegan τυρί, σάλτσα ντομάτας. Στη συνέχεια έχουμε πάρει παγωτό vegan από σόγια με βατόμουρα και διάφορα μούρα. Και μάγκο. The before and the after. Η πίτσα βγήκε επιτυχώς από το φούρνο. Πέθανε λίγο η ρόκα και προσθέσαμε λίγα από τα φρέσκα λαχανικά που είχαμε βάλει το μεσημέρι. Επίσης δεν είπα ότι έκανε περίπου 2,69 νομίζω. Ναι. Θα με σκοτώσεις άμα συνεχίσω να βγάζω βίντεο. 2,90. 2,90 ας πούμε πάνω κάτω. Θα τη φάμε συνοδευτικά με αυτό το χούμους που πήραμε το μεσημέρι. Το ένα είναι με αβοκάντο, το άλλο με ψητή πιπεριά και τις καλαμποκογκοφρέτες. Μια ατραξιόν στη Σεβίλη είναι αυτές οι άμαξες με τα άλογα. Το συγκεκριμένο όπως βλέπετε είναι γεμάτο μύγες, γεμάτο ουλές. Τώρα έχει πέσει ο ήλιος αλλά είναι κάτω από τον ήλιο όλη μέρα. Καλημέρα! Σήμερα το πρωινό μας έχει μουσλι με μούρα που είναι τοπικά και μπανάνες και μετά έχω πάρει και μία παπάγια. Δεν ξέρω ούτε εγώ πόσα χρόνια θέλω να φάω παπάγια και δεν έχω πετύχει ποτέ τοπική. Αυτή είναι από την Πορτογαλία οπότε είναι σχετικά κοντά. Έχουμε κάποιες βανίλιες και κάποια κεράσια που είναι επίσης τοπικά. Τον καφέ μας. Ο Γιάννης τρώει και κάτι ψωμάκια με το χούμους το γνωστό. Και όσο με ρωτάτε πώς φτιάχνω τον καφέ μου στις διακοπές, είτε φέρνω μια εσπρεσιέρα μικρή ατομική που βάζω μέσα είτε πολύ καφέ και φτιάχνω 2 μερίδες, είτε την ξαναβάζω, είτε μια French Coffee Press Maker. Όπως αυτή εδώ που είναι πάρα πολύ βολική, μεταφέρεται εύκολα αρκεί να μην τη σπάσετε. Όλα καλά, Νταρία. Δεν ξέρω πώς θα το φάω. Το φάω με το κουτάλι. Τι συμβαίνει? Τι κάνεις? Έλα. Τι φάση ρε φίλε, τι είναι αυτό το πράγμα? Μόλις φτάσαμε στο Αλκάθαρ, που είναι ένα κάστρο αραβικής αρχιτεκτονικής και είμαστε στην ουρά, η οποία είναι λίγο μεγάλη, αλλά είμαστε
τόσο πεπισμένη ότι θα βγούμε σήμερα εδώ. Χθες πήγαμε και σε ένα άλλο μνημείο που ήταν το Hospital de las Dueñas, το οποίο ήταν ένα νοσοκομείο όπου περιέθαλπταν τους φτωχούς, τους αρρώστους και τους άστεγους, και επειδή αυτός ο χώρος μου ένευνε πάρα πολύ σεβασμό και ήταν ουσιαστικά μόνο η εκκλησία ανοιχτή, δεν ήθελα να βλογκάρω εκεί. Επίσης αποφασίσαμε να μην πάμε στην Κόρδοβα που ήταν ο τέταρτος προορισμός αυτού του ταξιδιού, έτσι όπως το είχαμε σκεφτεί, γιατί θέλαμε λίγο να κάτσουμε σε Σεβίλη παραπάνω, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ η πόλη. Και για να χαλαρώσουμε και λίγο, δηλαδή δεν χρειάζεται να δεις και όλες τις πόλεις που έχεις προγραμματίσει απαραίτητα. Μπορείς να αλλάξεις σχέδιά σου κατά τη διάρκεια ταξιδιού. Η Σεβίλη μας βγάζει μια πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα ηρεμίας, χαλάρωσης, πολύ παραδοσιακή πόλη, πολλά αραβικά στοιχεία που είναι κάτι με το οποίο έρχομαι για πρώτη φορά σε επαφή εγώ προσωπικά, και είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό να το βιώσει κανείς με την ησυχία του και με την άνεσή του. Και να μην το πιστεύετε, αυτό είναι ένα υδραυλικό όργανο, δηλαδή παράγει το ήχος από την κίνηση του νερού. Άλλο ένα vegan μαγαζί, το οποίο ωστόσο δεν θα επισκεφτούμε γιατί είναι αρκετά junk και take away, οπότε δεν θα φάμε εκεί, αλλά υπάρχουν επιλογές και για εκείνους που θέλουν να πάρουν κάτι στο χέρι. Μόλις φτάσαμε στο Άκη Σεβόλ που είναι αρκετά κοντά στο σπίτι μας και έχει πολλά πιάτα τα οποία μπορεί να τα εξβιγανίσει, δηλαδή μπορεί να τα κάνει vegan, βγάζοντας ας πούμε κάποιο υλικό και προσθέτοντας κάποιο άλλο. Εγώ συγκεκριμένα έχω πάρει ένα ταμπουλέ που ήταν εξ αρχής vegan, αλλά έχω πάρει το μεγάλο portion και είναι τόσο μεγάλο και φανταστικό, και έχω πάρει και αυτά τα μανιτάρια που είναι σε μια σάλτσα με κρασί και έχουν διάφορες σάλτσες έτσι γύρω. Και ο Γιάννης έχει πάρει αυτό το μπέργκερ, είχε διάφορες επιλογές, είχε σεϊτάν, πάτη. Το σημερινό ήταν με διάφορα λαχανικά και φακές. Αν φοράτε Birkenstocks που όπως λοιπόν έχουν μια ιδιαίτερη μυρωδιά, μπορείτε εύκολα να μοιραστείτε τις μύγες κάνοντας αυτό πάνω στο φίλο σας, έτσι ώστε να πηγαίνουν και σε αυτόν. Όλες ήταν πάνω μου. Δεν βλέπω. Κάτσα μου κάτω. Θέλετε. Σε φόρμα που βάλανε αυτό το τέχνο. Είμαστε λίγο πριν το Λεβασίλεμα και μόλις φτάσαμε στο Σέτας, που ουσιαστικά σημαίνει μανιτάρι. Μας το πρότεινε η Χρύσα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χρύσα. Τι! Φύγε από εδώ, αγχώνομαι. Φύγε πιο πέρα. Και θα κάνουμε τη βόλτα μας. Εδώ πέρα ουσιαστικά είναι ένα κτίριο το οποίο έχει σχήμα μανιταριού και είναι έτσι πανοραμικό. Έχει 2 ορόφους και είναι πάρα πολύ ωραίο για φωτογραφίες και βίντεο. Fun fact, το επίθετό μου σημαίνει μανιταροφάγος, γιατί το Γκρούζντ είναι ένα τοπικό μανιτάρι που μεγαλώνει στην περιοχή μου, στην περιοχή που γεννήθηκα, και γι' αυτό μου αρέσουν και τόσο πολύ τα μανιτάρια μάλλον. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Πόσο θα ήθελες να είσαι εκεί σε αυτό το μπαλκονάκι? Καλημέρα, είναι η τελευταία μας μέρα σήμερα στην Ανδαλουσία. Φεύγουμε σήμερα από τη Σεβίλη για να πάμε στη Μάλαγα να πάρουμε το αεροπλάνο. Θα έχουμε μια μικρή στάση στη Μάλαγα, από εκεί θα κάνουμε λίγο βόλτα και μπορεί να φάμε κάτι. Προς το παρόν τρώμε πρωινό.
κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα πριν πάρουμε το κτέλ μας για τη Μάλαγα. Έχουν φέρει στο Γιάννη έναν εσπρέσο, τον οποίο τον έχουμε κάνει φρέντο εσπρέσο με παγάκια και έξτρα νερό. Και εγώ πήρα ένα χυμό που λέγεται ζούμο στα ισπανικά, γιατί την έχουμε ξεζουμίσει αυτή την πόλη πραγματικά. Είναι το μαγαζάκι που είχαμε κάτσει και την πρώτη φορά εδώ πέρα. Μόλις φτάσαμε στη Μάλαγα και είμαστε στην πλατεία όπου μέναμε πριν από λίγες μέρες, σε ένα μαγαζάκι που κυριολεκτικά είναι κάτω από το σπίτι μας, το Reciclo, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, έχει πολλά vegan φαγητά, απλά δεν έτυχε να κάτσουμε κάποια μέρα εδώ, γιατί τρώγαμε το απόγευμα περισσότερο πράγματα μέσα στο σπίτι. Έχω πάρει ένα χυμό ο οποίος είχε καρότο, σπανάκι, πράσινο μήλο και αγκούρι. Ήταν πάρα πολύ ωραίος. Αυτό το καλαμάκι που βλέπετε εδώ δεν είναι πλαστικό, είναι χάρτινο. Και όταν ήμασταν στα κτέλ φάγαμε και 2 τορτίγες σαν αυτές που σας είχα δείξει τις προηγούμενες μέρες, με χούμους, φασόλια, ελιές και πράσινη σαλάτα, και ήταν πάρα πολύ ωραίες. Και ίσως φάμε εδώ το βράδυ, γιατί έχει πραγματικά πολύ καλές τιμές και πολύ ωραία πιάτα. Θα πάμε σίγουρα για μια βόλτα πριν φύγουμε, γιατί πετάμε πάρα πολύ αργά. Είμαστε πάλι στο Reciclo, απλά αυτή τη φορά μπήκαμε μέσα, γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη σήμερα στη Μάλαγα και έχουμε πάρει τις πολύ ωραίες φημισμένες τους πατάτες με 2 vegan σάλτσες, η οποία λέγεται Ρομέσκο και η άλλη Diablo, που είναι λίγο καυτερή, δηλαδή σημαίνει διάβολος λογικά. Και μας έχουν φέρει το starter που είναι οι ελίτσες, που είναι αρωματισμένες με κόλανδρο, πιπέρια,